Ultra Light Rock Fishing. Μια χορηγία του ηλεκτρονικού καταστήματος και καταστήματος ειδών αλίας Anglermania. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαι ο Ντίνος ο Παναγή από το Anglermania Trading, anglermania.com και θα ήθελα να σας παρουσιάσω την τεχνική του Ultra Light Rock Fishing. Για να αρχίσουμε με αυτό το θέμα θα ήθελα να μιλήσουμε και να καταλάβουμε τι εννοούμε Ultra Light Rock Fishing. Δεν είναι τίποτε άλλο από ελαφρύ spinning. Ελαφρύ spinning με λεπτά εργαλεία τα οποία μας βοηθούν να μπορέσουμε να ρίξουμε στο νερό όσο πιο μακριά γίνεται αυτούς τους μικρούς γόνους. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσουμε καλάμι πάρα πολύ ελαφρύ, από μισό μέχρι 7 γραμμάρια, παράμαλα πάρα πολύ λεπτά, τα οποία από 0,18 μέχρι 0,30 είναι αρκετό, ειδικά συνδεδεμένα με τον κόμπο το Tony Pena πάνω σε ένα πολύ λεπτό παράμαλο 4 με 6 λίβρες και ένα μηχανισμό ο οποίος να είναι χιλιάρης είναι αρκετός για να μπορέσουμε να ψαρέψουμε με αυτή τη μέθοδο. Να πούμε κάποια πράγματα για την προϊστορία αυτής της τεχνικής. Δεν είναι κάτι το οποίο τώρα έχει ανακαλυφθεί, ούτε κάτι το οποίο είναι πρωτόγνωρο στην παγκόσμια αγορά του ψαρέματος. Η τεχνική αυτή έχει έρθει όπως όλες οι πλήστες τεχνικές από την Ιαπωνία. Γίνεται για χρόνια στην Ιαπωνία και για πρώτη φορά τα τελευταία 2-3 χρόνια έχει γίνει η εισαγωγή της και στην Ευρώπη και συγκεκριμένα και στη Μεσόγειο. Τα ψάρια τα οποία στοχεύουμε με την τεχνική του Ultra Light Rock Fishing είναι ψάρια τα οποία ονομάζονται κατά κάποιον τρόπο ψάρια της ενέδρας. Δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε από μικρές σκορπίνες, από χάνους, από διάφορες πέρκες. Μπορούμε ακόμα να πάμε σε πιο βαρετές καταστάσεις όπως είναι η τσιπούρα, ο σαργός, η μελανούρα, το λαβράκι, ακόμα και λούτσι. Είναι πολύ αποδοτική λόγω του ότι στο Ultra Light Rock Fishing εμείς χρησιμοποιούμε βασικά μικρούς γόνους. Αν προσέξετε, η σειρά της Duo, η Tetra Work, χαρακτηρίζεται εξ ολοκλήρου από πάρα πολύ μικρά δολώματα. Δηλαδή, εμείς τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να ταΐσουμε το ψάρι βασικά με πάρα πολύ μικρό δόλωμα, μικρό γόνο. Όλα τα ψάρια τρώνε γαρίδα, όλα τα ψάρια τρώνε μικρό καλαμαράκι ή ακόμα και πιο μικρές απομιμήσεις αθερίνας. Αν προσέξετε, όλη η σειρά της Duo, της Tetra Work είναι ξεκάθαρα βασισμένη πάνω στο μικρό γόνο. Γι' αυτό και είναι πολύ εύκολο να έχουμε χτυπήματα συνεχόμενα είτε από μικρά ψάρια, είτε από μεγαλύτερα, είτε από μεσαίου μεγέθους. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση αυτά τα τεχνητά να πέσουν μέσα στο νερό και να μην έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στο ψάρεμά μας. Η τεχνική του Ultra Light Rock Fishing δεν σε περιορίζει ούτως ώστε να ψαρέψεις μόνο σε συγκεκριμένα σημεία. Μπορεί να ψαρευτεί σε βαθύ λιμάνι, μπορεί να ψαρευτεί σε ρηχή παραλία και επειδή έχουμε ήδη στείλει αρκετά κομμάτια στην ελληνική αγορά και έχουν ψαρευτεί αρκετά καλά, πρέπει να σας πω ότι είχαμε τρομερά αποτελέσματα σε σαργούς και σε μελανούρια, ακόμα και σε μουρμούρες. Η σειρά του Ultra Light Rock Fishing Tetra Work της Duo αποτελείται από μικρούς γόνους. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με ένα πάρα πολύ ξεχωριστό δόλωμα της Duo, το Ικάκο. Βγαίνει σε δύο μεγέθη και το κοϊκάκο. Είναι το ακριβώς πανομοιότυπο γόνο καλαμαριού. Αν προσέξετε είναι πάρα πολύ μικρό, όμως μη σας ξεγελά το μέγεθος. 4,7 γραμμάρια με έναν καλάμι 0,5 μέχρι 7 γραμμάρια τα 2,30 μπορούμε να έχουμε πάρα πολύ μακρινή βολή. Η πλευστότητα του είναι ουδέτερη κατά τη πτώση, όμως είναι βυθιζόμενο. Είναι ουδέτερο. Όταν εσείς αρχίζετε να κάνετε σταθερή ανάκτηση και με μικρά χτυπήματα το τεχνητό αυτό μπορεί να κολυμπήσει όπως ένας μικρός γόνος καλαμαριού. Δηλαδή να πηγαίνει προς τα κάτω, να πηγαίνει δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά και να παίζεις κάτω από το νερό όπως ένας μικρός γόνος καλαμαριού.
Όπως όλοι γνωρίζουμε, μέσα στην τροφική αλυσίδα όλων των ψαριών αρέσκονται να τρώνε γαρίδα. Γόνο γαρίδας. Πάρα πολύ μικρές γαρίδες, οι οποίες είναι πολύ ελκυστικός μεζές για οποιοδήποτε ψάρι. Η Duo, έχοντας υπόψη αυτό το δεδομένο, προχώρησε στην κατασκευή του Ebico. Το Ebico της Tetra Work είναι καθαρή προσομοίωση γαρίδας, αργά βυθιζόμενο και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που είπαμε προηγουμένως με το καλαμαράκι, το κοϊκάκο ή το ικάκο. Έχει τρομερή βολή σε σχέση με το μέγεθός του, αργά βυθιζόμενο, ελεγχόμενο δηλαδή βάθος, μπορούμε να το αφήσουμε να κατεβείτε σε βαθύ λιμάνι ή σε ρηχή παραλία και μετά σταθερή ανάκτηση με κοφτά μικρά χτυπήματα μπορεί να μιμηθεί τη γαρίδα κάτω από την φάνεια του νερού. Τρίτο τεχνητό της σειράς της Ultralight Rock Fishing από την Duo είναι το BV Shad, το οποίο προορίζεται για spinning, ελαφρύ spinning όπως είπαμε για Ultralight Rock Fishing, αλλά και για ελαφριά συρτή αφρού, κυνηγώντας ψάρια όπως είναι η μελανούρα, όπως είναι η βελονίδα και άλλα αρπακτικά του αφρού. Για τη μέθοδο του spinning, το συγκεκριμένο τεχνητό δεν χρειάζεται να κάνετε και πολλά πράγματα. Δηλαδή, το ρίχνουμε μέσα στο νερό και σταθερή ανάκτηση, απολύτως τίποτα. Σταθερή ανάκτηση και ετοιμαστείτε για σοβαρά χτυπήματα. Τέταρτο τεχνητό της σειράς της Duo Tetra Work είναι το Toto. Ένας μικρός μαχητής, ένα τεχνητό το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για μακρινές βολές, spinning, ultralight rock fishing, για σαργούς, για μελανούρια, είτε για τσιπούρα ή ακόμα και για ελαφριά συρτή αφρού. Έχει καταγράψει νούμερα στην Ελλάδα σε ελαφριά συρτή αφρού για πάρα μεγάλους αριθμούς μελανούρας.
Ακόμα και στην Κύπρο το έχουμε δώσει, έχει ψαρευτεί στην Πάφο και έχει τρομερά αποτελέσματα. Δεν χρειάζεται περισσότερο από 3 κόμβους στην ελαφριά συρτή, αλλά και στο spinning απλά μικρά χτυπήματα με λεπτά εργαλεία και σταθερή ανάκτηση. Αυτό το τεχνητό σας αποδίδει. Πάρα πολλές φορές βλέπουμε αναταραχή στην επιφάνεια. Βλέπουμε πολλά ψάρια να αναπηδάνε στην επιφάνεια, να δημιουργούν παφλασμούς. Και βλέπουμε εξωπίσω τους ή μια καραγκίδα, είτε ένα οποιοδήποτε άλλο αρπακτικό να τρέχει εξωπίσω από το μικρό ψάρο και να το χτυπάει. Έχοντας κατά νου αυτό, η Duo έχει κατασκευάσει το Poco Poco, ένα μικρό popper, το οποίο έχει ένα αρκετά καλό κύλωμα στο μπροστινό μέρος, ούτως ώστε να μπορεί να πάρει αρκετή ποσότητα νερού και με ένα μικρό χτύπημα, πάρα πολύ μικρό χτύπημα, να μπορέσει να δημιουργήσει αυτούς τους παφλασμούς του γόνου που προσπαθεί να ξεφύγει από το αρπακτικό. Είναι πολλές φορές που χρειαζόμαστε ένα μικρό popper για να μπορέσουμε να έχουμε αποτέλεσμα στην επιφάνεια, διότι τα ψάρια δεν τρέφονται πάντοτε κάτω στο βυθό. Πολλές φορές κυνηγούν και στην επιφάνεια. Μπορεί να το βλέπετε σε ένα πολύ μικρό μέγεθος, αλλά σας υπόσχομαι πάρα πολύ μακρινές βολές λόγω σχήματος και σωστής κατασκευής. Αυτή ήταν η τεχνική του Ultralight Rock Fishing. Μια τεχνική η οποία μπορεί να σας αποδώσει και μεγάλα ψάρια αλλά και πάρα πολύ μικρά. Παρακαλώ όπως τα μικρά να τα επιστρέφουμε πίσω στο νερό, διότι πρόκειται για μια πάρα πολύ αποδοτική τεχνική και αναγκαστικά τα μικρόψαρα δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Τα τεχνητά της Duo Tetra Work μπορείτε να τα βρείτε σε ολόκληρη την Κύπρο σε επιλεγμένα καταστήματα. Είμαι ο Ντίνος Παναγία από το Anglermania Trading, anglermania.com και σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.